Σιμ-σιμι, όπως εδώ πέρα, είναι ένα ρομποτάκι κάπως. Του μιλάς και σου απαντάει πίσω. Είναι ένα ωραίο παιχνίδι. Θα το γράψουμε, μας λέει hi. Θα μιλήσουμε ελληνικά εμείς. Ελληνικά. Γεια. Γεια. Γεια σου, Εύα Σακάλη. Είσαι γουστάρο, είμαι hacker. Τι λες τώρα? Τι μου λες? Πρόβλεμ ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Τι βρίζει? Ω παπά. Τι είναι αυτό το παιχνίδι ρε? Δεν σε έβρισα. Μάλλον όχι. Με είπες. Μαλάκα. Αχ, συγγνώμη, είμαι πούστης της. Σε παρακαλώ ρε, συγχώρεσέ με. Τι λέει τώρα? Σε. Που είσαι, όχι μάλλον, είσαι άντρας. Άντρας. Είσαι άντρας, για να δούμε. Ψόλες. Τι λέει τώρα, παιδιά? Τι λέει? Συγγνώμη, είσαι κάτω από 18 ετών, από 18 ετών, αλλά δεν σου θέλω. Δεν ξέρω τι γράφει τις βλακίες. Η Ντούνια. Είναι αυτά που λέει, ρε. Ωραία. Γαμώ τη μάνα σου. Ωραία. Η δικιά μου δεν γαμιέται με όποιον βρει. Τι λες τώρα? Τι μου λέει εδώ πέρα αυτός ρε? Κι όμως. Ποιος? Τι ποιος? Τι ποιος ρε παιδί μου? Ο άνθρωπος αυτός που περπατάει πάντα σκυφτός. Κοροϊδεύει ρε. Για να σου γράψω τι είσαι. Τι είσαι? Γιατί είσαι? Μαλάκας. Τι λες τώρα? Εγώ τι είμαι? Ναι, είσαι τέλεια. Δεν είμαι γυναίκα. Άντρας είμαι. Τι λες τώρα ρε? Μου βγάζεις γυναίκα μένα. Καλά παιδιά. Θα τα πούμε στο νέο μας βίντεο, γιατί αυτό όπως πάει είναι... βρίζει πάρα πολύ. Ωραία, θα τα πούμε. Γεια σας.